Ναι, νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε για να είμαστε σύμφωνα με το πρόγραμμα. Σας καλωσορίζω στην νέα εκδήλωση, διαδικτυακή εκδήλωση, στο νέο διαδικτυακό εκπαιδευτικό σεμινάριο που διοργανώνει ο CVPs σε συνεργασία με την εταιρεία Brand Aviators, και θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Κωνσταντίνο Παντίδο και τους εκπροσώπους της Coffee Way, τον κύριο Μπενόπουλο, Διευθύνων Σύμβουλο, και τον κύριο Μπελατσό, Διευθυντή Marketing. Το θέμα της σημερινής εκδήλωσης είναι το Neuropackaging, απογειώνονται τις πωλήσεις μέσα από το συναίσθημα. Είναι ένα θέμα το οποίο είχαμε συζητήσει με τον κύριο Παντίδο και θεωρήσαμε ότι η εργασία πάνω σε αυτό το επιστημονικό πεδίο και αυτό που έχει προσφέρει στη διεθνή επιστημονική κοινότητα της συσκευασίας πρέπει να προβληθεί στην Ελλάδα. Ο κύριος Παντίδος είναι ένας αναγνωρισμένος ερευνητής και επιστήμονας στο εξωτερικό, με πολλά case studies στην Αμερική, στην Ευρώπη και όχι μόνο, αλλά και με πολύ αξιόλογες εργασίες στην Ελλάδα. Το επιστημονικό πεδίο και το μοντέλο που έχει αναπτύξει δεν είναι ευρέως διαδεδομένο, αλλά ως CVPs ένα από τα task που εξυπηρετούμε είναι να μεταδίδουμε και να μεταδίδουμε τη γνώση και να την κοινοποιούμε στα μέλη μας και στην επιστημονική κοινότητα που εκπροσωπούμε. Ευχαριστούμε όλους τους προσκεκλημένους στο πάνελ των ομιλητών και αγαπητέ καθηγητά Κωνσταντίνε, θα πούμε το κοινότυπο «The floor is yours». Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μαντή. Ευχαριστώ το σύνδεσμο. Κάνετε φανταστική δουλειά σε παγκόσμιο επίπεδο, αναγνωρισμένη, επιστημονική δουλειά στη συσκευασία. Γι' αυτό σας αξίζουν συγχαρητήρια. Είναι τιμή μου που είμαι μαζί σας. Επίσης, ευχαριστώ τον κύριο Μπενόπουλο και τον κύριο Μπαλατσό, που είναι τα ζωντανά παραδείγματα αυτής της μεθοδολογίας, όπως θα δούμε. Ένα πολύ ωραίο έργο που μόλις λανσάρεται στην Ελλάδα. Οπότε θα αρχίσω να αναπτύσσω λίγο τη μεθοδολογία και την ευκαιρία που έχουν οι εταιρείες συσκευασίες και οι πελάτες, η παραγωγή, κάτοχοι των μαρκών σήμερα, γιατί συντελείται μια κοσμογονική αλλαγή με βάση το συναίσθημα, και πώς μπορούμε αυτό να το εκμεταλλευτούμε μέσα από τις εταιρείες μας και στην Ελλάδα. Άρα, όπως είπαμε, υπάρχουν μεγάλες αλλαγές στη συσκευασία και συγχαρητήρια σε όλους εσάς που ασχολείστε με τη συσκευασία, γιατί έχει φέρει καλύτερα το προϊόν στον καταναλωτή, όχι μόνο το διατηρεί αλλά και το μεταφέρει σε σχέση με τα παλιότερα χρόνια, και γίνεται όλο και πιο βιώσιμη και έχουμε πολλές καινοτομίες. Αυτό που βλέπουμε σήμερα σαν μεγάλη ευκαιρία υπάρχει για τις εταιρείες που είναι πρωτοπόρες και θέλουν να πρωταγωνιστήσουν όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και παγκόσμια στη συσκευασία. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Με βάση τη δύναμη τη μεγάλη της συσκευασίας, που είναι η συμβολική της δύναμη. Όπως θα δούμε και παρακάτω, δεν είναι μόνο η συσκευασία να προστατεύει το προϊόν, να το μεταφέρει κτλ., αλλά είναι να δημιουργεί πωλήσεις. Θα το έλεγα, αυτό είναι λίγο μαγική η συσκευασία, γιατί σαγηνεύει τον καταναλωτή αυτά τα περίφημα λίγα δευτερόλεπτα στο ράφι, είτε είναι το φυσικό ράφι, είτε είναι σήμερα στο ίντερνετ, να ξεσηκώνει τις αισθήσεις μας και να ενσωματώνει τα συναισθήματα της μάρκας. Δηλαδή, να γίνει στρατηγική η συσκευασία στο marketing των εταιριών και βέβαια στις πωλήσεις, στο σημείο της πώλησης. Το μυαλό, δεν θέλω να σας κουράσω με νευροβιολογικά πράγματα πολλά, απλά κάποια βασικά. Το μυαλό, ο εγκέφαλος δεν ξεχωρίζει τη συσκευασία από το προϊόν. Το θεωρεί ένα, δείχνουν
οι έρευνες. Άρα δεν είναι άλλο το περιεχόμενο, άλλο η συσκευασία, είναι ένα πράγμα και σε πολλά προϊόντα, όπως τα παραδείγματα που βλέπουμε, είναι το ίδιο πράγμα αυτό καθεαυτό. Το προϊόν είναι η συσκευασία και η συσκευασία είναι το προϊόν. Άρα μπορούμε να πούμε ότι είναι ακαταλήτητη συσκευασία και ειδικά σήμερα, γιατί υπάρχει αυτή η μεγάλη ευκαιρία, γιατί όλες οι άλλες, όλα αυτά που είχαμε στο marketing mix, τα εργαλεία κατακαιρματίζονται. Παλιότερα κάναμε μια διαφήμιση στην τηλεόραση και το μάθαινε το προϊόν, τη μάρκα, ο καταναλωτής. Σήμερα έχουμε όλα αυτά τα κοινωνικά δίκτυα, τα blogs, τους influencers και βέβαια την τηλεόραση και τη συσκευασία. Η συσκευασία είναι πάντα εκεί, δηλαδή είναι μαζί με το προϊόν, δεν χωρίζεται όπως είδαμε. Είναι στο ράφι, ακολουθεί το προϊόν στο σπίτι και τα λοιπά, σε αντίθεση με τα άλλα media. Άρα βγαίνει μπροστά η συσκευασία και δεν είναι απλά, όπως είπαμε, ένα λειτουργικό πράγμα, αλλά είναι η στρατηγική της μάρκας. Είναι ένα εργαλείο να μεταφέρουμε τη στρατηγική της μάρκας. Τα ξέρουμε αυτά, ότι τα 2/3 των πωλήσεων, των αποφάσεων παίρνονται μέσα στο κατάστημα, μέχρι τα 2/3, εξαρτάται βέβαια από την κατηγορία. Αυτό που έχει συμβεί με τον COVID είναι ότι οι άνθρωποι ξοδεύουν λιγότερο χρόνο στα σούπερ μάρκετ, άρα έχουν πρόβλημα οι εταιρείες, ειδικά των καταναλωτικών, αυτά, το impulse purchase που λέμε περισσότερο, η αυθόρμητη αγορά, γιατί όλοι πάνε με μια λίστα και ξοδεύουν λιγότερο χρόνο. Άρα θέλουν οι εταιρείες αυτές να αυξήσουν το impulse purchasing, την αυθόρμητη αγορά. Εδώ είναι λοιπόν η μεγάλη ευκαιρία για το packaging. Ποια είναι αυτή η μεγάλη ευκαιρία? Ότι το μυαλό, επειδή είναι στο αυτόματο όταν αγοράζει, υπάρχουν δύο είδη συσκευασίας. Να το πούμε έτσι, είναι αυτό που επεξεργαζόμαστε, είναι αυτό που βλέπουμε, και όσο και αν δεν μας αρέσει αυτό, δεν παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, και υπάρχει και η κρυφή συσκευασία που κλείνει την πώληση. Η κρυφή συσκευασία είναι αυτό που δεν βλέπουμε. Είναι στο ασυνείδητο, άρα είναι μηνύματα που βγαίνουν μέσα από τα χρώματα, μέσα από τα σχήματα, την ολιστική δηλαδή αντιμετώπιση της συσκευασίας. Άρα μπορούμε να πούμε, αυτό δεν ισχύει μόνο για τη συσκευασία, αλλά γενικά νευροβιολογικά ο εγκέφαλος δεν πείθεται με λειτουργικά επιχειρήματα. Ακόμα και στο B2B business, αλλά και στο B2C, βέβαια, ακόμα περισσότερο, δεν πείθεται με λειτουργικά επιχειρήματα. Άρα εμείς ξοδεύουμε το 95% του χρόνου μας σε λάθος τόπο. Να πάμε να βρούμε τα επιχειρήματα που θα πείσουμε τον άλλον. Ενώ το μυαλό έχει αποφασίσει ήδη, το συναίσθημα, στο ασυνείδητο, ότι θα αγοράσει αυτό το προϊόν και μετά ορθολογικοποιεί. Μετά ψάχνει να βρει τη τιμή, το μέγεθος και όλα αυτά τα άλλα πράγματα, αφού έχει αγοράσει ήδη. Άρα ο εγκέφαλος τώρα πώς λειτουργεί? Αυτόματα πιστοποιεί το προϊόν όταν υπάρχει συνέπεια. Άρα βλέπει καθαρά το μήνυμα της μάρκας, βλέπει τα χρώματα, τα σχήματα, τα γραφικά κτλ. Εξυπηρετούν αυτό το μήνυμα. Και δεν υπάρχει αντίθεση. Το μυαλό, ο εγκέφαλος έχει πλαστεί από τη φύση, όχι για να σκεφτόμαστε όπως νομίζουμε πολλοί, αλλά για να βρίσκει τις διαφορές. Άρα δεν μπορούμε να πούμε στο μυαλό ψέματα. Φυσικά δεν λέμε ψέματα, αλλά όταν αντιφάσκει το χρώμα ή ο ήχος ή το material μπορεί να υποθάπτει το κύριο μήνυμα της μάρκας. Το μυαλό εκεί δεν αγοράζει το προϊόν. Άρα εναρμονίζοντας αυτά τα πράγματα, τα χρώματα όπως είπαμε, τα σχήματα με τη μάρκα, το μυαλό, ο άνθρωπος αγοράζει το προϊόν. Έτσι μπορούμε να πουλήσουμε πολύ παραπάνω προϊόντα από ότι ο ανταγωνισμός. Άρα η συσκευασία πρέπει να έχει εσωτερική δομή. Όλα αυτά τι σημαίνουν? Ότι δεν είναι απλά καλό να είναι μοντέρνα, όπως λέμε, ή να είναι λειτουργική. Φυσικά θα είναι και μοντέρνα και ωραία ιδέα θα έχει και λειτουργική. Άρα χωρίς να έχει αυτή την εσωτερική δομή, όπως όλα τα έργα, τα ανθρώπινα, κλονίζεται με το παραμικρό. Άρα μία αλλαγή συμβαίνει, το προϊόν δεν πουλάει ή φαίνεται παλιό. Είναι καλό να είναι μοντέρνο, αλλά το μοντέρνο μετά από λίγο δεν υπάρχει. Άρα θα πρέπει όλα να εναρμονίζονται σε μια εσωτερική δομή. Στο τέλος έχουμε χρόνο για ερωτήσεις, οπότε παρουσιάζω, και αν είναι σημειώστε ό,τι ερωτήσεις έχετε να τις κάνουμε αφού δούμε και την περίπτωση της Coffeeway. Ξέχασα να το πω αυτό στην αρχή. Έχουμε τώρα ένα εργαλείο που κάνει αυτά τα πράγματα απλά. Μπορεί να φαίνεται δύσκολα. Να λέτε
τι λέει αυτός τώρα, τι είναι νευροβιολογικά και πώς. Εμένα η δουλειά μου δεν έχει να κάνει με τέτοια. Έχει να κάνει γιατί μπορούμε να βοηθήσουμε τον πελάτη να πουλά περισσότερο. Όταν πουλά περισσότερο, ο πελάτης θα έρθει σε εμάς φυσικά για τα επόμενα έργα. Αυτό είναι λίγο περίπλοκο, αλλά εξηγεί πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Υπάρχουν 12 κίνητρα, όπως το motive του να παίζω. Το παιχνίδι είναι βασικό. Το παραμελεί ο άνθρωπος το παιχνίδι. Λένε τα παιδιά παίζουν, είναι κάτι υποδιέστερο κτλ. Βλέπετε πώς παίζουν τα ζώα. Παίζουν σοβαρά. Δεν είναι κάτι αστείο το παιχνίδι. Όπως το κίνητρο της εξερεύνησης. Το μυαλό πρέπει να εξερευνεί. Μας αρέσει το ρίσκο. Έστω και αν δεν το παίρνουμε κατευθείαν, πάμε σε ταινίες ή πάμε στο αλλού fun park κτλ. Έχουμε το motive του transform, η αλλαγή. Το motive του defy, η δημιουργία. Το motive του grow, η Nike. Υπάρχουν παραδείγματα μαρκών βέβαια σε όλα αυτά. Το motive του control, η Rolex. Είναι ο έλεγχος, η μέτρηση. Motive του connect. Έχουμε κατηγορίες ολόκληρες όπως η μπύρα ή ο καφές. Λέμε πάμε να πιούμε ένα καφέ, μια μπύρα. Το motive του design. Η στοργή, τα pampers για παράδειγμα. Έχουμε το motive του balance κτλ. Άρα πολύ απλά αυτό τι μας δείχνει, ότι η μάρκα ξέρει και συνήθως το marketing ξέρει τι είναι η μάρκα και τι συμβολίζει, ποιο είναι το promise, γιατί χωρίς να έχουμε αυτά δεν μπορούμε να κάνουμε και καλή συσκευασία. Αυτό πρέπει να το λέμε στον πελάτη. Πολλές φορές ο πελάτης θέλει να κάνει κάτι, αλλά πρέπει να του πούμε ότι πρέπει να μας πει ποιο είναι το promise, τι σημαίνει η μάρκα του. Πίσω από αυτό το εργαλείο υπάρχουν τεράστιες βάσεις δεδομένων, είναι πολλά χρόνια έρευνας, 11 χρόνια έρευνας θα δούμε, που έχουμε αναλύσει τα πάντα, δηλαδή τα χρώματα, τι ρόλο παίζουν στον εγκέφαλο, τα υλικά, τα γράμματα και τα emotions φυσικά. Άρα εδώ είναι ένα απλό παράδειγμα πώς δουλεύουν τα χρώματα, ότι δεν πρέπει να είναι η επιλογή βάσει το τι είναι φέτος στη μόδα, όπως πολλές φορές γίνεται, ή τι μας αρέσει προσωπικά, γιατί αυτά δεν βοηθάνε πολύ απλά στις πωλήσεις. Αυτά φαίνονται. Άρα θα πρέπει να δούμε το χρώμα ταιριάζει με αυτό που είναι το promise της μάρκας, αυτό που είναι το κύριο μήνυμα, ταιριάζει με τη συσκευασία και όλα τα άλλα πράγματα. Άρα έχουμε χρώματα τα οποία έχουν μεγάλη επίδραση στο μάτι και στον εγκέφαλο. Το μάτι απλώς δίνει την πληροφορία στον εγκέφαλο. Στον εγκέφαλο παίζονται όλα τα πράγματα, όπως το κόκκινο. Έχουμε χρώματα μεταμορφωτικά όπως το μοβ. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί νευροφυσιολογικά υπάρχει αυτή η επίδραση. Για παράδειγμα, το μοβ είναι ένας συνδυασμός ενός κρύου και ενός θερμού χρώματος. Αυτό είναι μοναδικό σε όλα τα χρώματα. Συνήθως υπάρχει όπως το γκρι και το μαύρο που είναι ένας συνδυασμός από το ίδιο χρώμα στην εξέλιξή του. Ενώ εδώ έχουμε διαφορετικά χρώματα. Αυτό το μυαλό το εκλαμβάνει ως αλλαγή, σαν ένα ράψου αλλαγή, και δίνει σε αυτό το χρώμα μαγικά στοιχεία. Δεν είναι τυχαίο που η φύση το χρησιμοποιεί για αυτό το ρόλο. Στα λουλούδια, για παράδειγμα, μαζί με το κίτρινο ειδικά. Αυτό ήταν ένα απλό παράδειγμα. Η συσκευασία είναι πιο περίπλοκη, γιατί έχουμε το σχήμα, το υλικό, τα γράμματα, τα γραφικά φυσικά κτλ. Άρα, εδώ είναι μια μικρή ανάλυση μια συσκευασία που την ξέρουμε όλοι. Είναι μια κλασική συσκευασία. Είναι η τέλεια συσκευασία, γιατί αρχίζει από βαθιά. Τι πουλάμε? Πουλάμε ουίσκι σε αυτή την περίπτωση, είναι το Johnny Walker Red Label. Τι σημαίνει ουίσκι στο μυαλό? Είναι η δύναμη, η αντοχή, η επιτυχία, μας δίνει κουράγιο κτλ. Είναι ένα ισχυρό ποτό. Τι πρεσβεύει η μάρκα, που είναι ο ηγέτης παγκόσμια και δεν είναι κατά τύχη? Βέβαια, πατάει πάνω σε αυτά τα κίνητρα της κατηγορίας. Είναι το motive to grow που είδαμε πριν, και το κόκκινο δεν είναι τυχαίο. Εκεί πέρα, το Johnny Walker είναι αυτό, keep walking. Είναι φιλοδοξία, ανθεκτικότητα, τόλμη, είναι νούμερο 1, δεν είναι συνέχεια. Και βέβαια έχει και λίγο εξερεύνηση μέσα. Το γυαλί που είναι το κύριο υλικό, εδώ πέρα είναι premium, σκληρό, έχουμε την αίσθηση ιδιοκτησίας όταν κρατάμε ένα γυάλινο πράγμα, σε αντίθεση με άλλες συσκευασίες που βέβαια έχουν άλλα πλεονεκτήματα. Το σχήμα είναι τετράγωνο. Τα μπουκάλια συνήθως δεν είναι τετράγωνα, είναι στρογγυλά. Το τετράγωνο παίρνει περισσότερο χώρο, κυριαρχεί στο ράφι και γενικότερα. Όλα αυτά τα ξέρει το μυαλό. Αυτά τα δευτερόλεπτα μπροστά στο ράφι, αυτά σκέφτεται το μυαλό χωρίς να το καταλαβαίνουμε εμείς. Άρα μπορούμε να πούμε τώρα πάλι τι λέει αυτό. Αυτά τα πράγματα δεν έχουμε το χρόνο να τα αναλύσουμε. Το μυαλό τα αναλύει.
αυτά δουλεύουν, θέλουμε δεν θέλουμε. Υπάρχουν εκεί, τα ξέρει το μυαλό, έχει βιολογικά εκατομμύρια χρόνια χτιστεί πάνω σε αυτά τα πράγματα. Τα σχήματα και όλα αυτά που έχουμε διαλέξει σαν άνθρωποι. Δεν είναι τυχαία, όπως και τα χρώματα και τα λοιπά. Ξέρετε, τα χρώματα δεν υπάρχουν στη φύση, τα βλέπουμε εμείς. Είναι ένας συνδυασμός παραγόντων όπως η διάθεση του φωτός πάνω στην επιφάνεια και τα λοιπά. Πάλι να μην σας μπερδεύω με νευροβιολογικά, απλά να μας μείνει ότι αυτά που ξοδεύουμε εμείς στον χρόνο μας με τη λογική που είναι σωστά βέβαια, η τιμή και όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να τα έχουμε, παίζουν πολύ μικρότερο ρόλο από ό,τι φανταζόμαστε. Και αυτό είναι το μεγάλο όπλο που έχουμε εμείς που ασχολούμαστε με τη συσκευασία σήμερα, να τα βγάλουμε αυτά στην πράξη. Άρα βλέπουμε εδώ, το μπουκάλι είναι ψηλό, οι γραμματοσυρές είναι κεφαλαία σαν να φωνάζουν, το χρώμα είναι κόκκινο κτλ. Να τελειώσω τη δική μου την παρουσίαση παρουσιάζοντας λίγο ένα case study που κάνουμε με τη μεγαλύτερη εταιρεία στον κόσμο στη Γιάννη συσκευασία που είναι η Owens Illinois στην Αμερική. Έχει βέβαια πολλά εργοστάσια παγκόσμια η οποία κάνει license αυτό το εργαλείο. Η εταιρεία είναι τεράστια, πάνω από 7 δις τζίρο. Ένα στα 2 μπουκάλια που βγαίνει παγκόσμια βγαίνει από τα εργοστάσια της. Οι πελάτες είναι βέβαια αυτοί οι μεγάλοι τεράστιοι των καταναλωτικών προϊόντων. Και αυτό είναι ένα slide που το έχω βάλει από την Owens Illinois την ίδια, γιατί δείχνει ακριβώς πώς δουλεύουν τα συναισθήματα. Άρα, ενώ όλοι έχουν τα ίδια πάνω κάτω εργαλεία, οι πελάτες, εμείς, αυτά που λέμε syndicated data, είναι στοιχεία του καταναλωτή. Ρωτάμε τον καταναλωτή, ο οποίος φυσικά δεν ξέρει. Τον ρωτάμε γιατί αγοράζει αυτή τη μάρκα σε σχέση με μια άλλη μάρκα, δεν ξέρει να απαντήσει. Το μυαλό του μπορεί να υποπτεύεται, αλλά δεν μπορεί να κάνει articulation, να το πει αυτό το πράγμα με όρους που μπορούμε να καταλάβουμε. Γιατί αγοράζει μια μάρκα αντί για μια άλλη. Άρα εκεί έρχεται το χουίλωμό της, αυτό το νευροβιολογικό εργαλείο, που μας λέει, μας πάει βαθιά να δούμε ποια είναι τα συναισθήματα, τα πραγματικά από πίσω, γιατί αγοράζουμε ουίσκι, γάλα ή οτιδήποτε άλλο και ποια είναι η μάρκα μας και συνδέοντάς τα αυτά να τα βγάλουμε με συσκευασία. Εδώ θα βλέπετε και το βίντεο και μπορείτε να το δείτε. Υπάρχει το βίντεο στο YouTube και τα λοιπά, που εξηγεί πώς η Owens Illinois άλλαξε το design thinking, διότι ό,τι σκεφτόταν, όχι μόνο για το design, αλλά και μέσα στην εταιρεία, για να βάλει τα συναισθήματα αυτά στα operations. Αυτό δούλεψε, φυσικά, γιατί οι πελάτες, όπως οι μεγαλύτεροι και οι μικρότεροι πελάτες, το κατανοούν ότι η συσκευασία είναι κάτι αυθόρμητο, το μυαλό είναι στον αυτόματο, αυτά τα κρίσιμα δευτερόλεπτα και η συσκευασία παίζει ρόλο εκεί πέρα. Και βγάλαμε μια ολόκληρη σειρά η οποία βασίζεται πάνω στην νευροβιολογία. Και πάνω σε αυτά τα συναισθήματα, η σειρά πάει πάρα πολύ καλά και η εταιρεία άλλαξε ολόκληρη το σκεπτικό της. Πέρα από τη συνεργασία που έχουμε, άλλαξε το mission statement και λέει ότι σήμερα το mission που έχουμε είναι ξεκάθαρο, transparent, όπως το γυαλί σε αυτή την περίπτωση, και είναι engineering emotions. Άρα δεν είμαστε απλά engineers, φυσικά βγάζουμε και καλά μπουκάλια, είναι όλα άμετα, φιάλες κτλ. Αλλά κυρίως βοηθάμε τον πελάτη να εκφράσει τη μάρκα του και να πουλήσει. Και υπάρχει το εργαλείο βέβαια σε όλα τα γραφεία των σχεδιαστών και αυτούς που παίρνουν την απόφαση. Το αποτέλεσμα της πωλής ήταν δραματικό. Το πρώτο χρόνο ήρθαν 600 νέα project. Γιατί απλά πήγαμε εμείς στον πελάτη. Δεν πήγαμε μέσα από το procurement ή να περιμένουμε ο πελάτης όταν θα είχε ένα καινούριο project. Βγάλε μας μια καινούρια συσκευασία. Για παράδειγμα, ήθελα να αλλάξω τη παλιά συσκευασία. Αλλά πάμε και τους είπαμε, έχουμε ένα vision για την κατηγορία σας. Να τι πουλάτε, ποιες είναι οι ευκαιρίες, να τι μπορούμε να κάνουμε για σας. Έτσι ο πελάτης ανέσυρε project που θα ήθελε να κάνει, αλλά για κάποιο λόγο δεν τα έκανε, ή βρήκε δικαιολογίες να βγάλει καινούργια προϊόντα, τελείως καινούργιες μάρκες που δεν υπήρχαν για να κάνει αυτό. Άρα τα ωφέλη τώρα με το να χρησιμοποιούμε συναισθήματα, ποιο είναι ότι
είναι η δημιουργία αξίας. Είναι η δημιουργία συσκευασίας που πουλά περισσότερο. Μέχρι και 33% λένε οι έρευνες, όταν οι συσκευασίες έχουν μέσα τα συναισθήματα και είναι εναρμονισμένα και δεν είναι απλά μια ωραία συσκευασία ή μια λειτουργική συσκευασία, πουλά πολύ περισσότερο σε σχέση με τον ανταγωνισμό. Και είναι αυτό που θέλουμε. Μπορούμε να βάλουμε μια ωραία συσκευασία, να πάρουμε βραβεία κτλ. Αν οι πωλήσεις δεν έρθουν, ο πελάτης δεν θα ξανάρθει. Ο πελάτης θα ξανάρθει όταν δει ότι η συσκευασία που βγάλαμε πουλάει στο ράφι. Αυτό είναι το τελικό κριτήριο επιτυχίας. Και αυτό τώρα το παίζουμε στα δάχτυλα. Δηλαδή πρέπει να αποκτήσουμε αυτή τη γνώση των συναισθημάτων και να την βάλουμε στη συσκευασία μας, ανεξάρτητα αν είμαστε η παραγωγή της συσκευασίας ή σχεδιαστές. Αυτά τα συναισθήματα μπαίνουν από το structural προϊόν, από το δομικό προϊόν, δηλαδή όπως ξέρετε το υλικό και το σχεδιασμό του προϊόντος, μέχρι τα γραφιστικά που είναι τα πιο επιφανειακά, αλλά πολύ βασικά βέβαια πράγματα. Το δεύτερο είναι η παραγωγή καινοτομίας. Δηλαδή η ONC Illinois τώρα έχει ένα άτομο σε πολύ μεγάλες εταιρείες μέσα, αυτό που λένε Open Innovation, οι τεράστιες εταιρείες, που γιατί είναι εκεί, απλά γιατί προσφέρει η συσκευασία, είναι innovation. Τα προϊόντα έχουν πρόβλημα να διαφοροποιηθούν το ένα με το άλλο. Τι θα βάλεις δηλαδή, άμα είναι γάλα, άμα είναι ένας χυμός ή οτιδήποτε άλλο. Δεν μπορεί να κάνεις πολλά πράγματα. Η συσκευασία έχει ακόμα πολύ δρόμο να αναπτύξει η καινοτομία. Αυτό είναι η μεγάλη μας ευκαιρία με τα συναισθήματα. Η συσκευασία επίσης, όπως είπαμε, γίνεται στρατηγικό προϊόν του marketing. Μέχρι τώρα μας λέγανε πηγαίνετε στο procurement, και το procurement χρειάζεται προς Θεού, αλλά το procurement έχει πιο πολύ ρόλο να το θεωρεί σαν κόστος, σαν ένα άλλο κόστος και να μειώσει τα έξοδα. Φυσικά να μειώσουμε τα έξοδα, αλλά κυρίως να παράγουμε αξία μεγάλη. Άρα παράγοντας τα συναισθήματα, έχοντας ένα διαφορετικό εργαλείο από ότι οι άλλοι, μπορούμε να πάμε στο top management, όπως κάνουμε την ONC Illinois. Μας ανοίγουν οι πόρτες στο υψηλό marketing. Βλέπουν πλέον τη συσκευασία ως ένα εργαλείο σαν τη διαφήμιση. Αντί να ξοδεύουν τα λεφτά στη διαφήμιση που είπαμε, δεν δουλεύουν πλέον. Στην Ελλάδα ακόμα είναι λίγο διαφορετικά, γιατί είναι λίγο κλασική αγορά, αλλά και εκεί αλλάζουν τα πράγματα. Δηλαδή οι νέοι, όπως ξέρετε, δεν έχουν τηλεόραση. Οι φοιτητές, έκανε ένα γόξο προχθές, ένας στους τρεις είχε τηλεόραση. Καλά, δεν βλέπετε τηλεόραση. Όχι, λέτε, ό,τι θέλουμε, έχουμε το κινητό. Είναι αυτοί οι φοιτητές που μένουν μόνοι τους. Πιο νέοι. Φανταστείτε τα παιδιά τώρα που μεγαλώνουν. Σε 5-10 χρόνια θα είναι και στην Ελλάδα όπως είναι παγκόσμια. Όταν η Procter & Gamble, οι μεγάλες εταιρείες, η Nestlé κτλ. Κάνουν διαφήμιση όπως κάνουν παλιά παγκόσμια, δεν δουλεύει πλέον. Μπαίνουν μέσα, δηλαδή γίνεται κόκκινη το PNL τους. Γιατί δεν έρχονται αποτελέσματα που θέλουν. Άρα ψάχνουν να βρουν άλλους τρόπους. Ποιος είναι ο τρόπος? Ο καλύτερος τρόπος είναι το packaging. Ακόμα και τα social media κτλ. Υπάρχει ένας χρόνος που διαμεσολαβεί μεταξύ στην έκθεση στο μήνυμα, είδα κάτι στα social media, και στην αγορά, στο σούπερ μάρκετ ή στο ίντερνετ. Ενώ η συσκευασία είναι εκεί, τη βλέπεις. Δεν μπορεί να γράψει μόνο την περιγραφή, βλέπεις τη συσκευασία και αποφασίζεις εκείνη την ώρα. Άρα η συσκευασία είναι στρατηγικό προϊόν και αυτό πρέπει να το επιδεικνύουμε. Δεν είμαστε απλώς κατασκευαστές ή παρασκευαστές φασών. Αυτή είναι μεγάλη ευκαιρία, ότι μπορεί να παίξουμε στρατηγικό ρόλο στις αποφάσεις στο σημείο της πώλησης. Χρησιμοποιώντας τα ίδια εργαλεία, όπως είδαμε πριν και με το slide της Illinois, όλοι έχουν τα ίδια αποτελέσματα. Άρα δεν έχουν διαφοροποίηση. Βλέπετε, άμα πάρετε κατηγορίες όπως η μπύρα, όλα τα μπουκάλια είναι σχεδόν τα ίδια. Τα χρώματα είναι σχεδόν τα ίδια. Δεν υπάρχει λόγος γιατί να γίνεται αυτό. Αλλάζοντας τη συσκευασία, οι πωλήσεις αυξάνονται ραγδαία, γιατί το μάτι πάει και πέφτει πάνω στο διαφορετικό, όπως είπαμε. Επίσης, έχουμε ένα λόγο πίσω από την ιδέα. Παράγουμε αυτή την ιδέα, τη δίνουμε αυτή την ιδέα, λέμε να, αυτή είναι μια ωραία συσκευασία που σας έχουμε φτιάξει. Όταν ο πελάτης ρωτάει πώς τη βγάλατε, λέμε είχαμε μια έμπνευση. Δεν δουλεύει πλέον αυτό. Ο πελάτης θέλει στοιχεία. Την έβγαλα τη συσκευασία γιατί από πίσω έχουμε κάνει έρευνα επιστημονική, γιατί έχουμε δει την εναρμόνιση όλων αυτών των γραφιστικών, ότι δεν είναι
στην τύχη. Φυσικά, όπως είπαμε, είναι και ωραία από μια συσκευασία που είναι άσχημη. Θα είναι ωραία συσκευασία, θα είναι λειτουργικό, η λειτουργική συσκευασία θα προστατεύει το προϊόν. Αλλά όπως είπαμε, για να έχουμε τη μεγάλη ευκαιρία πρέπει να πάμε ένα βήμα παραπάνω, που είναι αυτό της παραγωγής των συναισθημάτων στο σημείο της πώλησης. Αλλά επειδή αυτά ίσως φανήκαν και λίγο θεωρητικά και είναι θεωρητικά, παρόλο που τα είδαμε και λίγο στην πράξη, θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Μπενόπουλο και τον κύριο Μπαλατσό, που είναι στην Ελλάδα και είναι ζωντανά παραδείγματα, όπως είπαμε, αυτής της θεωρίας. Εμπιστεύτηκα, όπως εταιρείες στο εξωτερικό μεγάλες, και τώρα έχουμε τα αποτελέσματα. Άρα θα σταματήσω εγώ τώρα την παρουσίαση, κάνω stop share, οπότε θα μπορεί ο Απόστολος να συνδεθεί, ο κύριος Μπενόπουλος να παρουσιάσει, να κάνει την εισαγωγή, και ο κύριος Παρασός να παρουσιάσει το έργο. Σας ευχαριστώ πολύ και θα είμαστε κοντά πάλι σε λίγο για τις ερωτήσεις. Ωραία. Καλημέρα και από μένα. Όταν μου ζήτησε ο Κώστας να συμμετέχουμε, ότι το δέχτηκα με πάρα πολύ χαρά και χωρίς δεύτερη σκέψη, διότι η εμπειρία συνεργασίας με τον Κώστα ήταν πραγματικά εξαιρετική και μας άνοιξε τα μάτια. Μια κουβέντα για το Coffee Way και μετά για το τι κάναμε. Τα Coffee Way λοιπόν ξεκίνησαν το 1994, το Δεκέμβριο, πριν από 28 χρόνια, ως σύγχρονα καφεκοπτεία τότε, με σκοπό να εισάγουν στην ελληνική αγορά προϊόντα καφέ και τύπους καφέ που τότε ακόμα ήταν άγνωστοι, όπως διάφορες ποικιλίες προέλευσης, αρωματικοί καφέδες και ούτω καθεξής. Μετά από μια καλή πορεία στον χώρο της λιανικής, αποφασίσαμε το 2017 να τοποθετήσουμε τα προϊόντα στο οργανωμένο λιανεμπόριο και να ξεκινήσουμε πλέον μια διανομή που θα μπορούσε να φτάσει στο ευρύτερο κοινό, πέρα από τα σημεία λιανικής πώλησης που διαθέταμε. Λίγα χρόνια μετά, πριν από 1,5 χρόνο περίπου, αποφασίσαμε ότι είχε έρθει η ώρα να κάνουμε ένα rebranding, τόσο στο λογότυπό μας, στις συσκευασίες μας, αλλά και γενικά στο look του brand προς τα έξω. Τότε, μέσω ενός κοινού γνωστού, γνώρισα τον Κώστα, ο οποίος με κέρδισε με το πάθος του και με την βεβαιότητα των θέσεών του, οι οποίες λίγο πολύ βασίζονται στο εξής. Συνήθως οι διαφημιστές, οι designers κάνουν μια έρευνα αγοράς και έρχονται να σου πούν τι κατά τη γνώμη τους θέλει το κοινό στο οποίο απευθύνεσαι να σε δει να κάνεις. Είναι λοιπόν μια λογική καθιερωμένη για πάρα πολλά χρόνια, που βασίζεται σε μια μελέτη του καταναλωτή, που όμως στην καρδιά της, στην ουσία της, έχει έναν ετεροπροσδιορισμό. Πες μου τι θέλεις να είσαι και εγώ θα στο φτιάξω. Πες μου μάλλον τι θέλουν οι άλλοι να είσαι και εγώ θα στο φτιάξω. Η θεωρία του Κώστα βασίζεται σε 2 πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας έχει την εξής πολύ απλή βάση. Όταν είσαι γνήσιος, είσαι ο καλύτερός σου εαυτός. Επομένως, θυμάμαι μια κουβέντα που είπε, είστε σε μια παρέα και έχει διάφορα άτομα. Δεν τα ξέρεις. Φεύγοντας από αυτή την παρέα, έχεις συμπαθήσει αυτόν που ήταν γνήσιος, ήταν ο εαυτός του, ένιωθες ότι αυτό που βλέπεις αυτό είναι, ή αυτόν ο οποίος το έπαιζε κάπως. Και σαφής η απάντηση ότι τη γνησιότητα την εκτιμάς, ακόμα και αν δεν ταιριάζεις. Αυτό το πολύ απλό επιχείρημα ήταν καταλύτης στο να πιστέψω στον πρώτο πυλώνα. Όταν είσαι συνεπής με αυτό που είσαι και αυτήν τη συνέπεια την εφαρμόζεις στο κάθε τι που κάνεις, τότε βγάζεις τον καλύτερό σου εαυτό. Τώρα, αν αρέσει σε πολλούς ή σε λίγους, αυτό είναι ένα επόμενο στάδιο. Άρα, ο πρώτος πυλώνας είναι
πρέπει να δεχθείς ποιο είναι το DNA της μάρκας σου, με έναν συγκεκριμένο τρόπο που ο Κώστας βοηθάει να το συνειδητοποιήσει κανείς, δεν το ανακαλύπτει, το συνειδητοποιεί, και από εκείνη τη στιγμή και μετά οφείλεις να είσαι συνεπής με το δικό σου DNA. Να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου. Και όταν είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου, τότε αυτή την ειλικρίνεια μπορούν να την εισπράξουν και όλοι οι άλλοι και να την εκτιμήσουν. Μπορεί να μην τους αφορά ή να τους αφορά, αλλά τουλάχιστον το εκτιμούν. Ο δεύτερος πυλώνας, στον οποίο αναφέρθηκε εκτενέστερα ο Κώστας νωρίτερα, είναι ο τρόπος που οι καταναλωτές κάνουν τις επιλογές τους. Που η αλήθεια είναι, όλοι το ξέρουμε αυτό περισσότερο ή λιγότερο, οι καταναλωτές λειτουργούν με ένα ένστικτο, να το πω εγώ έτσι, ή με έναν τρόπο που δεν είναι απολύτως λογικός. Εκεί υπάρχουν όλα αυτά τα motives που εξήγησε νωρίτερα ο Κώστας. Και τώρα η ομορφιά αυτής όλης της προσέγγισης είναι ότι από τη μία πλευρά έχεις το δικό σου χαρακτήρα, το δικό σου DNA, και από την άλλη πλευρά υπάρχουν τα κίνητρα των καταναλωτών και κάπου αυτά τα δύο συμπίπτουν. Δεν είναι απαραίτητο ότι συμπίπτουν σε όλο το έργος, και όταν είσαι ειλικρινής και μπορέσεις να συναντήσεις το αντίστοιχο κίνητρο που ταιριάζει, είναι μια πολύ βαθιά, μια πολύ ουσιαστική σχέση. Αυτό ήταν το μοντέλο της προσέγγισης. Στη δική μας περίπτωση το DNA της μάρκας προέκυψε ως creator. Η καινοτομία είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της δουλειάς μας. Αυτό αναδείχθηκε πολύ γρήγορα μέσα από τη διαδικασία που έκανε ο Κώστας με interviews και όχι μόνον, και έτυχε το creation να είναι ένα από τα σημαντικά motives για τον καφέ, όχι το πρώτο, το τρίτο ή το τέταρτο αν θυμάμαι. Ο καφές πράγματι είναι ένα προϊόν το οποίο μας εμπνέει, μας βοηθάει να συγκεντρωθούμε, να πάρουμε αποφάσεις, να δημιουργήσουμε. Αυτό λοιπόν το πάντρεμα του δικού μας DNA με το συγκεκριμένο motive στον καφέ οδήγησε στην αλλαγή και του λογοτύπου και των συσκευασιών με έναν γενναίο τρόπο, όπως θα δείτε, με τον οποίο όμως είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και πάρα πολύ confident, αν μπορώ να το πω έτσι, ότι μας εκπροσωπεί, είναι αυτό που είμαστε και όχι αυτό που θα ήθελαν οι άλλοι να είμαστε. Ήδη το προϊόν έχει αρχίσει οι καινούργιες συσκευασίες μάλλον έχουν αρχίσει να εμφανίζονται στα ράφια και οι πρώτες ενδείξεις είναι ότι κάναμε το σωστό. Θα σταματήσω σε αυτό το σημείο για να δώσω το λόγο στον Αποστόλη τον Παλατσό, που είναι ο Διευθυντής Marketing των Coffee Way, να σας πει με περισσότερα λόγια και με εικόνες αυτό το οποίο κάναμε. Για ό,τι χρειαστεί μετά είμαι στη διάθεσή σας. Αποστόλη. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω και εγώ τον Κώστα από την πλευρά μου για αυτό το υπέροχο ταξίδι στο οποίο μας εισήγαγε. Μέσα από αυτή τη διαδικασία είχαμε την ευκαιρία να ξανασκεφτούμε κάποια πράγματα, να δούμε όλο το θέμα του branding με μια εντελώς διαφορετική ματιά. Οπότε πραγματικά ήταν κάτι το οποίο ήταν mind-opening και πραγματικά μέσα από αυτή τη διαδικασία βγήκανε πάρα πολύ δημιουργικά και ενδιαφέροντα πράγματα, τα οποία θα τα μοιραστώ σε λίγο μαζί σας. Πάω να σας δείξω λίγο μια σύντομη παρουσίαση για το project όλο, πώς ξεκίνησε και ποια ήταν τα διαδοχικά στάδια. Θα μου δώσετε ένα λεπτό για να κάνω share screen. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν με το ταξίδι στο DNA της μάρκας. Από εκεί πηγάζουν όλα. Γιατί τελικά, όπως είπε και ο κύριος Μπενόπουλος, σημασία έχει να δείχνουμε αυτό το οποίο πραγματικά είμαστε. Και αυτό είναι κάτι το οποίο εκτιμάται από τον καταναλωτή. Η μεθοδολογία μπορούμε να την χωρίσουμε σε 3 στάδια.
Το ένα ήταν η ανάλυση των κινήτρων του καφέ, που έχει να κάνει με την θεωρία του κυρίου Παντίδου. Το δεύτερο ήταν η αποκωδικοποίηση της επικοινωνίας των υπολείπων μαρκών καφέ, μέσα από μια πολύ συγκεκριμένη διαδικασία και ένα μοντέλο το οποίο επίσης ακολουθεί ο κύριος Παντίδος. Και από εκεί και πέρα πάμε και βλέπουμε, γυρίζουμε στο DNA της μάρκας. Βλέπουμε λοιπόν πώς είναι όλη η επικοινωνία που έχουμε κάνει σε όλο αυτό το διάστημα. Ποια είναι η ιστορία της μάρκας μας και όλα τα επιτεύγματα τα οποία έχουμε κάνει. Πώς ξεκινήσαμε, πώς λειτουργούμε, ποια είναι οι κώδικες που χρησιμοποιούμε. Διάφορες έρευνες που έχουν γίνει κατά καιρούς σχετικά με τη μάρκα, τον τρόπο με τον οποίο βλέπει ο καταναλωτής τη μάρκα και επιπλέον μιλάμε πάντα και με τους ανθρώπους που εργάζονται στην εταιρεία, γι' αυτό και έγιναν συνεντεύξεις, ούτως ώστε να δούμε πώς αντιλαμβάνονται όλο το παρελθόν της μάρκας, την εικόνα της και μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία, όλα αυτά τα δεδομένα βοηθούν στο να γίνει μια σταδιακή αλλαγή του τρόπου σκέψης και να πάμε πλέον να δούμε με καθαρή ματιά ποιος είναι ο χαρακτήρας μας και ποια είναι τα δυνατά μας στοιχεία και πάνω εκεί πλέον να πατήσουμε, ούτως ώστε όλη μας η επικοινωνία, ξεκινώντας από το packaging, να είναι ευθυγραμμισμένη με το DNA μας. Όπως είπε προηγουμένως και ο κύριος Μπενόπουλος, με βάση το μοντέλο του κυρίου Παντίδου, υπάρχουν κάποια motives, κίνητρα δηλαδή, που οδηγούν την κατηγορία του καφέ. Στην περίπτωση τη δική μας, το motive του create είναι το τέταρτο κατά σειρά. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο το κρατήσαμε και θα σας δείξω παρακάτω πώς αυτό συνδέθηκε με το DNA της μάρκας. Άρα λοιπόν έχουμε ότι η δημιουργικότητα είναι κάτι το οποίο είναι συνδεδεμένο με τον καφέ. Πάμε να δούμε τώρα σε σχέση με τον ανταγωνισμό οι διάφορες μάρκες πώς τοποθετούνται σε σχέση με αυτά τα motives που ορίζουν την ανθρώπινη συμπεριφορά. Η μάρκα Coffee Way με βάση το δικό της το DNA είναι στο create και στο seek. Πιο πολύ στο create. Αυτό είναι το βασικό. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει μια περιοχή, μια ευκαιρία, σε αυτόν εδώ τον χάρτη αν θέλετε να το πούμε έτσι, που μπορούμε να πάμε και να τοποθετηθούμε και να διαφοροποιηθούμε από όλους τους υπόλοιπους. Και βεβαίως αυτή την περιοχή να την κάνουμε δική μας, για να μπορέσουμε να ξεχωρίσουμε από τον ανταγωνισμό. Και βεβαίως από την ανάλυση που έγινε εσωτερικά με τα διάφορα στοιχεία που έχουμε από την ιστορία της μάρκας και όλη την πορεία της μάρκας στο παρελθόν, βλέπουμε ότι με βάση τα χαρακτηριστικά της είναι στο create και λιγότερο στο seek. Και πάμε λοιπόν εκεί πάνω να πατήσουμε για να δημιουργήσουμε το packaging και το ενιαίο μήνυμα που θέλουμε να βγαίνει προς τον καταναλωτή. Αυτά λοιπόν όλα τα στοιχεία μπαίνουν σε ένα μοντέλο και δημιουργούν την πυξίδα στρατηγικής της Coffee Way. Πλέον, εφόσον η μάρκα Coffee Way είναι μια μάρκα η οποία είναι δημιουργός, γιατί αυτό το οποίο προσφέρει, οι αποδείξεις που έχει, δηλαδή προσφέρουμε μοναδικά χαρμάνια, προσφέρουμε μοναδικούς συνδυασμούς αρωμάτων, έχουμε μεγάλη ποικιλία, ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε κάποια πράγματα είναι ξεχωριστός. Ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο έχουμε σχεδιάσει την συσκευασία, ανεξαρτήτου του εικαστικού, είναι μοναδικός. Θα σας δείξω παρακάτω τι εννοώ. Βάζοντας επίσης μέσα την προσωπικότητα του δημιουργού της εταιρείας, του κ. Μπενόπουλου, την προσωπικότητα της μάρκας, τις αξίες, όλα αυτά μας κατευθύνουν και η πυξίδα μας πλέον δείχνει προς την δημιουργικότητα. Είμαστε λοιπόν εμείς δημιουργοί και αντίστοιχα αυτό φωνάζουμε και μέσα από το packaging το οποίο έχουμε να βγάλουμε προς τον καταναλωτή και θα σας δείξω παρακάτω ότι πλέον δεν πουλάμε απλά καφέ αλλά συναισθήματα. Και συγκεκριμένα το συναίσθημα είναι ότι προσφέρουμε έμπνευση για δημιουργία. Ο καφές Coffee Way στην ουσία γίνεται η έμπνευση, το κίνητρο που δίνει σε κάποιον πίνοντας καφέ Coffee Way να εμπνευστεί και να δημιουργήσει. Και αυτό αντίστοιχα αντανακλάται και στο νέο σλόγγαν της μάρκας, Create Your Way. Άρα λοιπόν ο καφές Coffee Way σου δίνει την ευκαιρία να σε απελευθερώσει, να αφήσεις ελεύθερο το μυαλό σου, να εμπνευστεί, να δημιουργήσει και βεβαίως όλοι μας είμαστε δυνάμοι δημιουργοί.
και ο καθένας μας δημιουργεί με το δικό του μοναδικό τρόπο και αυτό βεβαίως, όπως είπα, αποτυπώνεται και στο σλόγγαν της μάρκας, Create Your Way. Και από το παλιό μας λογότυπο κάναμε την αλλαγή στο καινούριο, το οποίο ακριβώς αντανακλά την έννοια της δημιουργικότητας. Μοιάζει με υπογραφή, έχει μια ελεύθερη γραφή καταρχήν, όπως κάθε δημιουργός, κάθε καλλιτέχνης είναι πιο ελεύθερο πνεύμα και αντίστοιχα μοιάζει με υπογραφή ενός καλλιτέχνη που υπογράφει το έργο τέχνης που έχει φτιάξει. Επιπλέον, το σηματάκι της κούπας του καφέ είναι αποτέλεσμα της μίξης του C, της λέξης coffee, και το W, της λέξης way, που όλο μαζί είναι συστατικά του λογοτύπου μας Coffee Way και της ονομασίας μας. Άρα λοιπόν όλα αυτά εναρμονίζονται, ούτως ώστε να βγάζουμε ένα μήνυμα το οποίο συνάδει με την έννοια της δημιουργικότητας και βεβαίως μας συνδέει με τον καφέ. Και από την παλιά συσκευασία πηγαίνουμε πλέον στην καινούρια. Εδώ θα σας δείξω και ολόκληρη τη σειρά. Έχουμε μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Έχουμε επιλέξει γραμματοσειρές οι οποίες είναι δημιουργικές. Μοιάζουν οι γραμματοσειρές σαν να έχουν γραφτεί χειρόγραφα. Έχουμε χρησιμοποιήσει εικαστικό το οποίο μοιάζει σαν να είναι βγαλμένο από κάποιον πίνακα ζωγραφικής. Έχουμε χρησιμοποιήσει χρώματα, θα το δείτε παρακάτω, θα σας δείξω όλη την σειρά. Έχουμε χρησιμοποιήσει χρώματα, ούτως ώστε κάθε κωδικός να έχει το δικό του χαρακτήρα. Και αντίστοιχα, εδώ έχουμε παίξει λιγάκι και υποσυνείδητα, να το πω έτσι. Γι' αυτό και αν προσέξετε θα δείτε ότι κάθε φιγούρα κρύβει και έναν κόκο καφέ. Στη μία περίπτωση είναι η φούστα της κοπέλας που είναι κόκκος καφέ, στην άλλη περίπτωση η κιθάρα κτλ. Και επιπλέον θα δείτε ότι έχουμε χρησιμοποιήσει κάποιες φόρμες, εκεί που μπαίνει δηλαδή ο τίτλος του προϊόντος, πάνω χάρη στο Salted Caramel, που είναι πιο ρευστές. Άρα λοιπόν όλα αυτά στην ουσία έχουν εναρμονιστεί με την έννοια της δημιουργικότητας και βγάζουν προς τα έξω αυτό το οποίο είμαστε. Είμαστε μια δημιουργική μάρκα, είμαστε δημιουργοί, με τον δικό μας τρόπο φτιάχνουμε καφέδες μοναδικούς, καινοτομούμε και αυτό αντίστοιχα έχει αποτυπωθεί πλέον ξεκάθαρα και στις συσκευασίες μας. Επίσης, η συσκευασία μας είναι και αυτή δημιουργική και μοναδική, δεδομένου ότι αυτό το οποίο μοιάζει με σπιτάκι, στην ουσία παραπέμπει στο σακουλάκι καφέ που αγοράζει κάποιος από το καφεκοπτείο. Γιατί τα Coffee Way ξεκινήσανε, όπως είπε και ο κύριος Μπενόπουλος, το 1994 ως καφεκοπτεία. Οπότε αυτό όλο κάνει ένα δέσιμο, να το πω έτσι, και με το παρελθόν και με τον καφέ και βγάζει την έννοια της δημιουργικότητας. Αντίστοιχα, αλλάξαμε τις συσκευασίες μας και στους κλασικούς καφέδες φίλτρου και εδώ χρησιμοποίησαμε έντονα χρώματα όπως το κόκκινο, το κίτρινο, το πορτοκαλί και εδώ αντίστοιχα υποσυνείδητα πάλι θα δείτε ότι έχουμε αποτυπώσει τους κόκκους του καφέ και όλο το στήσιμο της συσκευασίας, το εικαστικό, είναι τέτοιο ούτως ώστε να παραπέμπει στη δημιουργικότητα. Το ίδιο αντίστοιχα έγινε και στις συσκευασίες από τις κάψουλες espresso. Προηγουμένως είχαμε μια συσκευασία, είχε ένα μουντό χρώμα, δεν αποτύπωνε την δημιουργικότητα, δεν το έβγαζε αυτό προς τα έξω και πλέον εδώ έχουμε μια συσκευασία η οποία αντίστοιχα έχουμε αυτές τις μορφές οι οποίες παραπέμπουν σε πίνακα ζωγραφικής. Αν δείτε, θα σας το δείξω στην επόμενη διαφάνεια, σε κάθε φιγούρα κρύβεται μία κάψουλα εσπρέσο με ένα διαφορετικό τρόπο. Στη μία περίπτωση είναι ένα γλαστράκι, στην άλλη περίπτωση μία τσάντα. Έχουμε παίξει δηλαδή, στην άλλη περίπτωση είναι το πιάνο και όλα αυτά παραπέμπουν στην έννοια της δημιουργικότητας εφόσον και εμείς είμαστε δημιουργοί. Και βεβαίως, εφόσον πλέον η στρατηγική μας έχει γίνει ξεκάθαρη και ακολουθεί, είναι προσανατολισμένη στην δημιουργικότητα, το ίδιο πράγμα συμβαίνει και με όλα τα touch points της μάρκας. Άρα, οτιδήποτε κάνουμε και οτιδήποτε επικοινωνούμε από εδώ και πέρα, είναι πλήρως εναρμονισμένο με τη στρατηγική μας, ούτως ώστε το μήνυμα το οποίο φτάνει, είτε αυτός είναι καταναλωτής, είτε είναι κάποιος πελάτης B2B, είτε οτιδήποτε επικοινωνία κάνουμε
πάντα να βγάζει το ίδιο ακριβώς μήνυμα. Έτσι λοιπόν, σε ό,τι αφορά τα social media, βλέπουμε αντίστοιχα ότι επικοινωνούμε την έννοια της δημιουργικότητας και της έμπνευσης, προτρέπουμε τον κόσμο να δημιουργήσει, να φτιάξει κάτι με απλά υλικά. Δεν χρειάζεται η δημιουργικότητα, δεν περιορίζεται μόνο στην εικαστική δημιουργία, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι απλά η έμπνευση για να φτιάξω κάτι καθημερινό, κάτι απλό. Να βρω μία λύση σε ένα μικρό πρόβλημα. Να χρησιμοποιήσω πάντως τη δημιουργικότητά μου. Και αντίστοιχα, θα δείτε ότι και στο περίπτερο το οποίο είχαμε στην Διεθνή Έκθεση ΣΙΑΛ, στην οποία πρόσφατα πήραμε μέρος, αντίστοιχα και εδώ αποτυπώσαμε την δημιουργικότητα χρησιμοποιώντας, όπως θα δείτε πιο κάτω, στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης, αφίσες οι οποίες παραπέμπουν στο χρώμα της μάρκας, το κόκκινο το οποίο είναι ένα δημιουργικό χρώμα, τραβάει την προσοχή. Έχουμε κρατήσει στοιχεία από τις συσκευασίες μας, όπως είναι οι φιγούρες, όπως είναι η αποτύπωση των γεύσεων, των αρωμάτων, καλύτερα να το πω έτσι, που χρησιμοποιούμε στους καφέδες μας. Οπότε όλα αυτά πλέον είναι πλήρως ευθυγραμμισμένα και εναρμονισμένα με την έννοια της δημιουργίας, προκειμένου αυτό που είμαστε, το DNA μας, να φτάνει καθαρό στον αποδέκτη του μηνύματός μας. Αυτά από εμένα. Μία κουβέντα να πω, διότι το παρέλειψα και εγώ και ο Αποστολής μετά την συνεργασία που είχαμε με τον Κώστα. Συνεργαστήκαμε με την εταιρεία Bob Studio, η οποία έφτιαξε όλα αυτά τα υπέροχα δημιουργικά. Πρέπει πάντα να το λέμε, γιατί κάνανε εξαιρετική δουλειά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την που φωτίσατε όλοι οι ομιλητές ένα πεδίο το οποίο ξεφεύγει από τις κλασικές ημερίδες ή παρουσιάσεις που κάνουμε. Είμαστε πιο πολύ προσανατολισμένοι στο material science και τώρα είδαμε πως το υλικό μπορεί να μεταμορφώσει και μπορεί να απογειώσει και να αναδείξει ένα brand. Εγώ κρατάω ένα σημείο το οποίο τονίστηκε ιδιαίτερα, ότι η μάρκα πρέπει να μεταδίδει την αλήθεια του προϊόντος. Δηλαδή πρέπει να αφηγείται μια ιστορία και πρέπει να αφηγείται μια αληθινή ιστορία για να γίνεται πιστευτή και να μπορεί ο καταναλωτής να την αποδεχτεί, να την αγκαλιάσει, να την προτιμήσει. Και αυτό φυσικά μεταφράζεται σε αύξηση των όγκων πωλήσεων. Θέλω να ρωτήσω τον αγαπητό καθηγητή, επειδή εργάζεται το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στο εξωτερικό, αλλά έχει τρέξει και αρκετά project στην Ελλάδα, πού βρισκόμαστε σαν χώρα? Πραγματικά επιλέγουμε κάποια καινοτόμα εργαλεία ή απλά χρησιμοποιούμε μία παραδοσιακή προσέγγιση όπου ο εκάστοτε ιδιοκτήτης επιχειρηματίας βάζει απλά το όνομά του και κάποια χρώματα που μπορεί να αρέσουν σε αυτόν ή σε κάποιο μέλος της οικογένειάς του και λανσάρει ένα προϊόν? Είναι πολύ καλή η ερώτηση, κύριε Μαντή. Μπορώ να πω ότι η Ελλάδα είναι σε μερικά θέματα πρωτοπόρα. Δηλαδή, στο εξωτερικό έχουμε τις πολύ μεγάλες εταιρείες που αυτά τα θέματα τα γνωρίζουν και τα χρησιμοποιούν. Έχουν τη στρατηγική marketing, τη μάρκα τους την ξέρουν καλά, το promise που δίνει, την υπόσχεση και τα περνάνε αυτά μέσα από τη συσκευασία και τα άλλα υλικά του marketing mix. Στην Ελλάδα, πολλές αποφάσεις των πολυεθνικών παίρνονται έξω, αλλά είναι μικρότερες εταιρείες. Όπως είδαμε η Coffee με τον κύριο Μπενόπουλο και τον κύριο Μπαλατσό, που επειδή αγαπάνε το προϊόν τους, έχουν πάθος, το θεωρούν παιδί τους, το βγάζουν αυτό προς τα έξω και σε αυτές τις περιπτώσεις χρησιμοποιούν αυτά τα εργαλεία.
Άρα, ενώ στο εξωτερικό έχουμε πολλές εταιρείες που δρούν σαν, ας το πούμε, υπάλληλοι του εαυτού τους, να κάνουν μια δουλειά να ξεμπερδεύω, δεν βλέπουν όλη αυτή την ψυχή που μπορεί να έχει η μάρκα. Στην Ελλάδα, αντίθετα, βλέπουμε αυτό το πράγμα, ότι οι επιχειρηματίες το βλέπουν σαν παιδί τους το προϊόν και θέλουν το καλύτερο. Και ψάχνουν λίγο βαθύτερα να βρουν τη στρατηγική. Βέβαια, δεν είναι όλοι έτσι. Η αλήθεια είναι ότι ακόμα χρησιμοποιούμε παραδοσιακές μεθόδους και εδώ είναι και η ευκαιρία που παρουσίαζα η μεγάλη, ότι όταν έχουμε τα ίδια εργαλεία, έχουμε τα ίδια αποτελέσματα και μη διαφοροποίηση του προϊόντος. Η μεγάλη ευκαιρία για τις εταιρείες μας είναι να δείξουμε ότι, όπως είπατε πολύ σωστά, το προϊόν αυτό, καθ' αυτό το υλικό είναι στρατηγικό πράγμα. Άλλο σημαίνει το γυαλί, άλλο σημαίνει το πλαστικό, άλλα τα σχήματα όλων αυτών των πραγμάτων και όλες φυσικά οι συσκευασίες έχουν πλεονεκτήματα, τα οποία όμως πρέπει να βγαίνουν κατάλληλα. Άρα, για να συνοψίσω, δεν είμαστε ακόμα εκεί στην Ελλάδα, αλλά υπάρχουν αυτές οι κοιτίδες, υπάρχουν αυτοί οι πυρήνες που μας πάνε στο μέλλον. Νομίζω αυτές θα πρωταγωνιστήσουν και η ευκαιρία έρχεται και από άλλους χώρους. Δηλαδή υπάρχουν στην τεχνολογία πάρα πολύ καλά πράγματα στην Ελλάδα, πολλά startups κτλ. Που βοηθούν όλα αυτά τα πράγματα. Όλα συνδέονται πλέον. Η συσκευασία συνδέεται με την καινοτομία, τις νέες ιδέες, τα προϊόντα που βγαίνουν. Η προσέγγιση μου είναι ότι εγώ δεν διαχωρίζω μεγάλες και μικρές εταιρείες. Εγώ χρησιμοποιώ μία άλλη ορολογία. Οι εταιρείες οι οποίες έχουν εξωστρέφεια θέλουν, διψούν για γνώση, θέλουν να μάθουν από τα σφάλματα τα δικά τους ή των άλλων, των ανταγωνιστών τους ή συναγωνιστών τους και θέλουν να εξελίξουν και εσωστρεφείς εταιρείες οι οποίες δεν ανοίγονται και προχωράνε με μικρά βήματα, πολύ προσεκτικά. Είναι δύο διαφορετικά μοντέλα, αλλά και επίσης σημειώνω αυτό που είπατε, ότι στις μεγάλες πολυεθνικές το οργανόγραμμα είναι πολύ βαθύ, είναι πολύ εκτεταμένο. Οπότε συνήθως δεν είναι τόσο ευκίνητες με τις παραδοσιακές δομές οργάνωσης, ενώ στις ελληνικές επιχειρήσεις που είναι στην συντριπτική τους πλειοψηφία μικρομεσαίες υπάρχει μια άμεση επαφή και ενεργοποίηση μεταξύ του CEO και των υπαλλήλων ώστε να καταγράψουν το όραμα και να το εξελίξουν. Αλλά πιστεύω ότι, και θέλω λίγο την εκτίμησή σας, είναι ότι πόσο γρήγορα θα πρέπει οι ελληνικές επιχειρήσεις που επιθυμούν κυρίως να τοποθετήσουν προϊόντα και στο εξωτερικό, να μετασχηματίσουν, να δώσουν το μήνυμα, το κύριο μήνυμα τώρα που βλέπουμε είναι το green, eco, sustainable, αυτό που κυριαρχεί στην παγκόσμια αγορά. Τι χρονικό περιθώριο έχουν για να μετασχηματίσουν, να δημιουργήσουν κάποιες νέες συσκευασίες οι οποίες θα μπορέσουν να διακινηθούν, γιατί τώρα μιλάμε αγγίζουμε και το κεφάλαιο της δυνατότητας διακίνησης στην αγορά. Ποιο είναι το χρονικό περιθώριο? Ποια είναι η εκτίμησή σας? Η δική μου γνώμη, αν μπορώ να απαντήσω, είναι ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο. Εγώ ζω στο εξωτερικό, στο Παρίσι συγκεκριμένα, ταξιδεύω συνέχεια στο Σικάγο κτλ. Αισθάνομαι ότι τρέμει η γης. Δηλαδή, υπάρχει τόσο πολύ καινοτομία, τόσο εκρήγορση των ανθρώπων, τόσοι πολλοί καταλυτές με την τεχνολογία σήμερα, με το artificial intelligence και όλα αυτά τα πράγματα, που δεν μας αφήνουν πολλά περιθώρια. Υπάρχει πράγματι ο διαχωρισμός αυτών των
εταιριών εσωστρεφής και εξωστρεφής, ή θα μπορούσα να πω εταιρείες που βλέπουν το μέλλον, και είναι ξεκάθαρο. Αυτές οι εταιρείες που βλέπουν το μέλλον φτιάχνουν τις εταιρείες τους, τις δομές τους, έτσι ώστε να πρωταγωνιστήσουν στο μέλλον. Οι άλλες δεν θα υπάρχουν. Είναι τόσο απλά, πιστεύω. Θα τις ξεπεράσουν οι εξελίξεις, γιατί η Ελλάδα μπορεί να είναι μια μικρή χώρα, δέχεται τόσες πολλές επιρροές, είτε από τον τουρισμό, είτε από ανθρώπους που ταξιδεύουν, είτε από το ίντερνετ πλέον. Είμαστε ένα μεγάλο χωριό, όπως λέγαμε και παλιότερα. Αυτό σήμερα γίνεται. Άρα δεν έχουμε πολλά περιθώρια, πρέπει να πάμε γρήγορα. Αυτός ήταν και δεν βλέπω κάποιες ερωτήσεις, που σημαίνει ότι μπορούμε να κάνουμε έναν επίλογο και να είμαστε on time. Συμφωνώ μαζί σας. Αυτός ήταν ο λόγος που θέλαμε να προβάλλουμε το τι συμβαίνει, το πώς εξελίσσεται η μία συσκευασία, ένα brand βάσει των νέων εργαλείων, και επίσης να φωτίσουμε το μοντέλο σας με μια εταιρεία η οποία τόλμησε, πέτυχε και είχε όραμα και προχώρησε, την Coffee Way, στους οποίους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι την προβολή των εργαλείων, αλλά και το σήμα που δίνουμε ότι αυτή τη στιγμή τα τμήματα έρευνας και ανάπτυξης και τα τμήματα σχεδιασμού των συσκευασιών έχουν πάρει, όπως λέμε, έχουν πάρει φωτιά. Είμαστε στο 100% επανασχεδιασμό όλων των συσκευασιών που υφίστανται αυτή τη στιγμή στην αγορά, και τονίζουμε ότι την εγρήγορση που πρέπει να έχουν και ελληνικές επιχειρήσεις για να είναι παρούσες την επόμενη μέρα. Όπως αναφέρατε, όσες επιχειρήσεις δεν εξυγχρονιστούν και δεν εισάγουν και αυτά τα εργαλεία στο τμήμα σχεδιασμού, δεν θα έχουν χώρο, φυσικό χώρο, δεν θα έχουν παρουσία. Θα ήθελα ένα τελευταίο σχόλιο από τον κύριο Μπενόπουλο και τον κύριο Μπαλατζό για το όραμά τους και για το πώς θα είναι η επόμενη μέρα στο χώρο που υπηρετούν. Ναι. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία που μας δώσατε να μοιραστούμε αυτά που έχουμε κάνει. Προφανώς οι εξελίξεις είναι καταιγιστικές. Έχουν υπάρξει καταιγιστικές εδώ και κάποιο διάστημα. Απλώς νομίζω ότι τα πράγματα πιέζουν όλο και περισσότερο και δεν έχουμε κανένα περιθώριο να μην το παραδεχθούμε. Επομένως, η κάθε εταιρεία οφείλει να βγάλει το καλύτερό της σε αυτό, σε όλα τα επίπεδα, από την προσέλκυση ταλέντων στο στελεχειακό δυναμικό μέχρι την αυτογνωσία που απαιτεί μια αλλαγή στο logo ή στο brand ή στην συσκευασία με θάρρος και τόλμη, ειδικά δε για τις ελληνικές εταιρείες, όπως είπατε και εσείς, που είναι μικρομεσαίες και έχουν να ανταγωνιστούν παγκόσμιους κολοσσούς με τρομακτικές δυνατότητες και δυνάμεις. Επομένως, δεν έχουμε κανένα περιθώριο να είμαστε ήσυχοι και πρέπει με ταχύτητα και με πολύ καλά αντανακλαστικά να προσαρμοστούμε στη νέα πραγματικότητα, η οποία αφορά από το γεγονός ότι οι νέοι δεν βλέπουν πια τηλεόραση, ας ξεχάσουμε αυτά που ξέραμε και δεν ξέρουμε και τι βλέπουν ακριβώς, και ο καταναλωτής λειτουργεί με τελείως διαφορετικά κριτήρια από ό,τι παλαιότερα. Το loyalty είναι μια έννοια η οποία αμφισβητείται, νομίζω, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Να πεις για συνήθεια και όχι για loyalty, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Επομένως, πρέπει να είμαστε επιποδός διαρκώς έτοιμοι να κάνουμε τις απαραίτητες προσαρμογές με θάρρος. Γιατί, όπως είδατε, η δική μας προσέγγιση κατά βάθος έχει γενναιότητα. Θα φανεί στο χειροκρότημα πόσο σωστά τα κάναμε. Ευχαριστώ και πάλι για την ευκαιρία. Σας ευχαριστούμε. Κάποιο τελευταίο σχόλιο του κύριο Μπαλατσό.
Και εγώ να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δώσατε να παραθέσω την εξέλιξη της μάρκας Coffee Way πλέον σε ένα καινούριο στάδιο. Αυτό που έχω να πω είναι ότι προφανώς θα συμφωνήσω ότι οι εξελίξεις πραγματικά τρέχουν και πολλές φορές μας ξεπερνούν. Οπότε, σαν υπεύθυνος marketing, αυτό που έχω να σημειώσω είναι ότι πρέπει να τολμήσουμε, πρέπει να δούμε τα πράγματα με διαφορετική ματιά, να βγούμε από τα στερεότυπα και να τολμήσουμε να εξερευνήσουμε διαφορετικούς τρόπους προσέγγισης, αν θέλετε, σε ό,τι αφορά την συσκευασία, την επικοινωνία, γιατί αυτό ακριβώς είναι εκείνο το οποίο θα μας κάνει να ξεχωρίσουμε από τον ανταγωνισμό και έγκαιρα να διαφοροποιηθούμε, ούτως ώστε να μην μείνουμε πίσω και μας προλάβουν πλέον οι εξέλιξεις. Άρα καλά και ό,τι έχουμε μάθει στα πανεπιστήμια, αλλά επειδή τα πράγματα πλέον εξελίσσονται πάρα πολύ γρήγορα, καλό είναι να έχουμε τα αυτιά και τα μάτια μας ανοιχτά στα οτιδήποτε καινούριο, γιατί από εκεί θα προκύψουν και οι ευκαιρίες για να κάνει το επόμενο βήμα ένα brand και να μεγαλώσει και να μπορέσει να διαφοροποιηθεί από τον ανταγωνισμό. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητέ Κωνσταντίνε, χωρίς εσένα δεν θα μπορούσαμε να φωτίσουμε αυτά τα καινούργια δεδομένα και θα συνεχίσουμε στο σύνδεσμο το έργο της προβολής των νέων εργαλείων που καθίστανται πλέον υποχρεωτικά να εφαρμοστούν και στις ελληνικές επιχειρήσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή σας. Γεια σας. Ευχαριστώ και εγώ. Σας ευχαριστώ όλους και συνεχίστε το καλό έργο.